Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Δευτέρα 20 Φεβρουαρίου του 2023. Πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή μας, την απόψινή μας εκπομπή, θα απαντήσω σε ορισμένα σχόλια φίλων του καναλιού μας. Κάποιος λέει ότι ο Άσαντ ήταν σκληρός με τους Κούρδους και δεν τους έδινε ταυτότητες. Σωστό είναι αυτό. Αλλά θα πρέπει να ξέρουμε και το ιστορικό υπόβαθρο. Ότι όταν ιδρύθηκε η δημοκρατία της Συρίας, πριν την ίδρυση της τουρκικής δημοκρατίας, ήταν σε εξέλιξη διωγμοί Κούρδων, οι οποίοι συνεχίζονται μέχρι σήμερα δηλαδή, αλλά για εκείνη την εποχή, μέχρι την επανάσταση του Σεΐχ Σαΐντ, το 1924, αν δεν κάνω λάθος, 25 τώρα, δεν είμαι πρόχειρος. Όταν λοιπόν έγινε η επανάσταση του Σεΐχ Σαΐντ και άρχισαν οι διωγμοί εναντίον των Κούρδων, η επανάσταση του Σεΐχ Σαΐντ ήταν μία θρησκευτικού χαρακτήρα, θα έλεγα, επανάσταση των Κούρδων από 7 νομούς με κέντρο το Διαρμπακύρ, τη Βυζαντινή Άμυδα. Επαναστάτησαν εναντίον του Μουσταφά Κεμάλ και εναντίον των μεταρρυθμίσεων που είχε κάνει, τις οποίες θεωρούσαν ότι είναι μεταρρυθμίσεις εναντίον της Ισλαμικής πίστης. Αυτή η επανάσταση, η εξέγερση του Σεΐχ Σαΐντ ήταν υποκινούμενη από τους Βρετανούς. Ήθελαν να πιέσουν τον Μουσταφά Κεμάλ να υπογράψει μαζί του συμφωνία και να αναγνωρίσει τα σύνορα με το Ιράκ. Το βασίλειο του Ιράκ τότε ήταν προτεκτοράτο της Βρετανίας. Και μετά από αυτήν την εξέγερση του Σεΐχ Σαΐντ υπογράφηκε η συμφωνία με την οποία αναγνώρισε η Τουρκία τα σημερινά σύνορα με το Ιράκ, και έτσι δεν διεκδίκησε το Κερκούκ και τη Μοσούλη, τα πετρέλαια δηλαδή, τα οποία οι περιοχές ήταν εγγεγραμμένες στον λεγόμενο εθνικό όρκο, το Μισάκι Μίλι. Τότε λοιπόν έφυγαν αρκετές δεκάδες χιλιάδες Κούρδοι από τις περιοχές, από την παραμεθόριο δηλαδή με τη Συρία, και εγκαταστάθηκαν στα εδάφη της Συρίας. Αυτούς δεν τους αναγνώρισε ποτέ το κράτος της Συρίας ως πολίτες, δεν τους έδινε δηλαδή ταυτότητα κανονική, δεν ήταν δηλαδή πολίτες της Συρίας, τους έδινε ειδική ταυτότητα με την οποία τους έδινε το δικαίωμα να μένουν στη χώρα, αλλά να μην είναι ισότιμοι πολίτες, να μην έχουν δηλαδή διαβατήρια κτλ. Και γι' αυτό στις θρησκευτικές γιορτές, διαχρονικά και επί δεκαετίες, όλο τον 20ο αιώνα, άνοιγαν τα σύνορα και συναντιόντουσαν οι οικογένειες, γιατί μισές οικογένειες είχαν μείνει από τη μια μεριά, μισές από την άλλη. Εκεί λοιπόν, δίκιο έχει ο σχολιαστής, δεν αναγνώριζε τα δικαιώματα σε αυτούς τους Κούρδους. Ενώ στους Κούρδους που παραδοσιακά κατοικούσαν στα εδάφη της Συρίας υπήρχε πλήρης ισοτιμία, ισονομία και δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Σε γενικές γραμμές όμως, για δικό του συμφέρον το έκανε. Ο Άσαντ ήταν αυτός ο οποίος έδωσε στήριξη στο κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα που πολεμούσε εναντίον της Τουρκίας, και ο Άσαντ ήταν αυτός ο οποίος, ευρισκόμενος στην ουσία στα τελευταία βήματα της ζωής του με καρκίνο, λευκαιμία είχε, ο πατέρας Άσαντ ήταν αυτός που ζήτησε από τον Οζαρά να φύγει. Γνωστά είναι αυτά. Άρα η μισή αλήθεια είναι χειρότερη από το ψέμα. Έτσι. Αυτή είναι η ιστορική πραγματικότητα για τους Κούρδους και για το καθεστώς Άσαντ. Κατά τα άλλα, το έχουμε πει, το καθεστώς Άσαντ είναι καταπιεστικό με όλους όσους το αμφισβητούν. Σκληρό καθεστώς. Είτε αυτοί είναι χριστιανοί, είτε είναι μουσουλμάνοι, είτε είναι Άραβες, είτε Σουνίτες, Αλαουίτες, Αρμένοι, δεν δίνει καμιά σημασία. Όσοι αμφισβητούν το καθεστώς αντιμετωπίζουν τη σκληρότητα του κράτους, της Συρίας. Όμως αυτό το κράτος δεν έχει κάνει διωγμούς με φιλετικά χαρακτηριστικά, με εθνοτικά χαρακτηριστικά, με θρησκευτικά χαρακτηριστικά. Πάντως, αυτές τις περιοχές που ήρθαν οι Κούρδοι και κατά την άποψη της Δαμασκού άλλαξαν τη δημογραφική δομή, εκεί ακολούθησε μια πολιτική εξαραβισμού. Δηλαδή μετέφερε Άραβες από άλλες περιοχές, εκεί που είχαν εγκατασταθεί οι Κούρδοι εκ Τουρκίας ή από το τουρκοκρατούμενο Κουρδιστάν, για να είμαστε σωστοί, εκεί έγιναν τέτοιες ενέργειες. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν χρωστάμε σε κανέναν ούτε να τον χαϊδεύουμε, ούτε να λέμε ψέματα, ούτε μισές αλήθειες. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Έτσι λοιπόν, αυτή η απάντηση στον πρώτο φίλο. Δεύτερο φίλο, κάποιος, επειδή στην ανάλυση που έκανα προχθές
για τον πόλεμο στην Ουκρανία, ακούστε τι συμβαίνει. Και αυτό είναι τραγικό. Εγώ τώρα δεν λέω τώρα ότι θα θεωρηθεί ότι εγώ είμαι έκρινος και άλλοι δεν είναι. Αλλά ακούστε, όταν ακούς κάποια στιγμή συνεχώς τα ίδια πράγματα και όταν ακούς μια άλλη άποψη, έχεις αδυναμία να την κατανοήσεις. Και λέει κάποιος, δεν μας αρέσει το ξανθό γένος, ήταν πάντα εναντίον μας. Γιατί είπε κανένας ότι μου αρέσει εμένα το ξανθό γένος, ούτε το ξανθό, ούτε το κίτρινο, ούτε το μαύρο, ούτε το παρδαλό. Όλοι οι λαοί είναι το ίδιο για μένα, με όλους η Ελλάδα πρέπει να έχει καλές σχέσεις, με ένα κριτήριο, ότι με αυτές τις σχέσεις θα εξυπηρετεί τα εθνικά της συμφέροντα. Πού τα είδατε αυτά και πού τα κατάλαβες αυτά τα ξανθά και τα παρδαλά γέννη? Έχει πρόβλημα ο ελληνικός λαός, θα δείτε παρακάτω τώρα, άλλος. Πρόβλημα από τι? Από την προπαγάνδα. Από αυτό. Σκέφτονται επίπεδα. Λίγο παρακάτω δεν. Άλλος λέει, όταν είπα ότι υπάρχει ένα ζήτημα δομικό, όχι να έχει σχέση με απολυταρχία και δημοκρατία, δομικό, ότι στη Ρωσία, επειδή είναι ένα κράτος και υπάρχει καθετοποιημένο σύστημα λήψης αποφάσεων, σχεδιασμού και υλοποίησης των αποφάσεων, και ενώ στο ΝΑΤΟ, επειδή είναι 30 χώρες, και όχι μόνο αυτό, δεν μπορούν και να σκεφτούν, όταν είναι μέρα εδώ είναι νύχτα στην Αμερική και στον Καναδά, ότι αυτό το σύστημα δίνει πλεονέκτημα στη ρωσική πλευρά. Και τι λέει αυτός? Όχι, λέει, είναι η δημοκρατία, Σάβα. Δηλαδή, συγγνώμη, εδώ πρέπει να συμβαίνουν δύο τινά. Είτε εγώ δεν τα λέω καλά, οπότε πρέπει να πάω να ψαχτώ σε κανένα γιατρό, είτε έχει πρόβλημα κατανόησης ο ελληνικός λαός. Και λέει ότι αυτή η κατάσταση συμβαίνει επειδή εμείς είμαστε δημοκρατίες και η Ρωσία είναι απολυταρχία. Ναι, η Τουρκία δηλαδή είναι δημοκρατία. Άλλο πάλι. Όχι, λέει, είπα στην χθεσινοβραδινή εκπομπή. Δεν το είπα. Το είπε ο Μακρόν. Ας μου δείξουν ποιος θα είναι ο επόμενος αρχηγός στη Ρωσία να διώξουμε τον Πούτιν. Μήπως ο Πατρούσεφ, μήπως ο Πριγκόζιν, όλοι αυτοί. Αυτοί λέει μπορεί να είναι χειρότεροι. Και λέω, κοίτα τι λέει ο Μακρόν, ότι έλεγα εγώ. Ότι όταν περιορίζεις το πρόβλημα που αντιμετωπίζει η Ουκρανία και η Δύση, το ΝΑΤΟ, στο πρόσωπο του Πούτιν, κάνεις λάθος. Διότι είπα ότι πίσω του και να φύγει ο Πούτιν θα έρθει, έχει τεράστια αποθέματα γραφειοκρατών έμπειρων κοντά στην εξουσία, θα τη διεκδικήσουν, θα την πάρουν. Δεν πρόκειται να αλλάξει η Ρωσία. Αυτό είπα. Ούτε όποιος έχει προσδοκίες να γίνει δημοκρατική χώρα κάνει λάθος. Αυτή η χώρα έτσι όπως είναι, και με τα χαρακτηριστικά που έχει και με την παράδοση που έχει, περιμένουμε τώρα να αποκτήσει δημοκρατία δυτικού τύπου. Τι λέει λοιπόν ένας φίλος? Λέει, και τι μας λες τώρα για τον Πούτιν? Λέει, και σαν να μας λες ότι και να φύγει ο Πούτιν θα έρθει άλλος στο βαθύ κράτος της Ρωσίας, σαν να μας λες ότι δεν φταίει ο Ερντογάν, φταίει το βαθύ κράτος. Δηλαδή, εντάξει παιδιά, να κάνουμε σχόλια, να είμαι εδώ να απαντώ, αλλά να έχουν και κάποια ουσία, έτσι. Ένας άλλος φίλος είναι φοιτητής σε ανώτατο ίδρυμα, δεν θέλει να αποκαλύψουμε τα στοιχεία του και ζήτησε να σχολιάσουμε. Είπε ότι τι δυνατότητες έχει η Ρωσία κάνοντας αντίπεινα επί παραδείγματι στην Νορβηγία, να χτυπήσει δηλαδή αγωγούς υποθαλάσσιους της Νορβηγίας. Δεν χρειάζεται να κάνουν και αγωγούς, και καλό δεν να χτυπήσει οπτικών ινών ή τέτοια πράγματα, και αυτό καταστροφή είναι. Ότι αν έχει δυνατότητες με υποβρύχια drone και τα λοιπά. Και ποια θα είναι η επίπτωση? Θα είναι τεράστια. Δυνατότητες έχει η Ρωσία. Εγώ δεν πιστεύω ότι θα προχωρήσει σε τέτοιες ενέργειες, γιατί τέτοιες ενέργειες είναι θερμές ενέργειες. Την έκανε η Αμερική κατά τα φαινόμενα, σύμφωνα με τις καταγγελίες του Seymour Hersh, ενώ ανατείναξαν μαζί με τους Νορβηγούς τους αγωγούς, και μάλιστα το έθεσα ως ερωτηματικό. Άραγε η Ρωσία θα προχωρήσει σε θέρμο αντίπινο? Δηλαδή θα κάνει και αυτή μια τέτοια καταστροφή τέτοιας έκτασης? Εδώ είναι 3-4 δισεκατομμύρια δολάρια. Είναι η κατασκευή. Η απώλεια από την αδυναμία είναι πολύ μεγαλύτερη. Θα προχωρήσει τέτοια η Ρωσία? Εγώ
αμφιβάλλω, δεν το βλέπω. Αλλά ότι υπάρχει τέτοιος κίνδυνος υπάρχει, το ότι έχει δυνατότητες που με ρωτάει ο μικρός, ο φοιτητής, ναι, έχει. Η εκτίμησή μου είναι ότι δεν θα το κάνει η Ρωσία. Ότι τώρα η Ρωσία αυτό που θέλει είναι να κλείσει αυτό το μέτωπο χωρίς να υποστεί ζημιά και να έχει και κάποια κέρδη. Δεν θα ανοίξει άλλα μέτωπα. Αυτή είναι η εκτίμησή μου. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα να δούμε το πρώτο θέμα μας. Ακούστε, ευπρόσδεκτα τα σχόλια, πραγματικά, ευπρόσδεκτα, και σε αυτά που λέω εγώ δεν έχω, κανένας δεν είναι τέλειος και κανένας δεν τα ξέρει όλα, έτσι. Μακάρι να είναι τα σχόλια επικοδομητικά, να μαθαίνω κι εγώ πράγματα, να διευρύνονται οι ορίζοντές μας, αλλά όχι να μας τραβήξετε όλοι τώρα κάτω εκεί που δεν, στον πάτο, δεν γίνεται, άλλα λέμε, άλλα καταλαβαίνουμε. Λοιπόν, πάμε. Πρώτο θέμα, Ουκρανία. Λοιπόν, στην Ουκρανία είχα μια δήλωση σήμερα από τον Ζελένσκι, ο οποίος λέει είμαστε αποφασισμένοι να κρατήσουμε το Μπαχμούτ, αλλά όχι με κάθε κόστος. Αυτό, συγγνώμη, δείχνει ότι είναι προήμιο αποχώρησης από το Μπαχμούτ. Δηλαδή, πιθανότατα, άκουσε αυτά που του λένε οι Δυτικοί, εσύ μην σπαταλάς εκεί χιλιάδες ανθρώπους, τράβηξέ τους και χτύπα τους Ρώσους εκεί που είναι αδυναμία τους, να έχεις τεράστια κέρδη και εδαφικά και πολιτικά. Κατά πάσα πιθανότητα το άκουσε, διότι αυτή είναι η δήλωσή του, την οποία σας την μεταφέρω. Επίσης υπάρχει ένα δεύτερο θέμα, εκτός από το Μπαχμούτ. Ο Πριγκόζιν έκανε ένα βίντεο 6-7 λεπτά και κλαίγεται στην ουσία γιατί τον μάλωσαν οι στρατηγοί. Του είπα να ζητήσει συγγνώμη για αυτά που λέει, για αυτή την αντιπαλότητα που έχει αναπτύξει, που προσπαθεί να βγάλει άχρηστο το στρατό, και ο ίδιος τι κατήγγειλε, ότι δεν μου δίνουν πυρομαχικά να πολεμήσω. Φαίνεται λοιπόν ότι αυτή η κόντρα στο εσωτερικό των συστημάτων εξουσίας του Κρεμλίνου καλά κρατεί, και προχτές έκανα ένα λάθος. Είχε δηλώσει ο Καντήροφ ότι ο πρόεδρος της Αυτόνομης Δημοκρατίας της Τσετσενίας δηλαδή, είχε δηλώσει ότι θα καταλάβουμε την Οδυσσό, το Κίεβο, τα πάντα. Και τότε το είχα εκλάβει ως μία απάντηση στον Πριγκόζιν, ότι δηλαδή, της Βάγνερ, ότι δηλαδή, κοίταξε, δεν είσαι μόνος, είμαι και εγώ εδώ. Δηλαδή κάτι σαν μια ισοδύναμη απάντηση, αλλά στον αντίποδα της δήλωσης Πριγκόζιν, σαν αντίπαλός του. Εδώ βλέπω λοιπόν σήμερα, έκανε δήλωση και στην ουσία στηρίζει τον Πριγκόζιν, θαυμάζει τον Πριγκόζιν, θαυμάζει τη Βάγνερ και δηλώνει ότι όταν αφιπηρετήσει από τη θέση του Προέδρου της Δημοκρατίας της Τσετσενίας, ότι θα ιδρύσει και ο ίδιος ένα τέτοιο στρατό, ιδιωτικό στρατό. Άρα λάθος η προθεσινή μου εκτίμηση, έτσι την ερμήνευσα, δεν είχα άλλα στοιχεία. Εδώ βλέπουμε ότι ο Καντήροφ έρχεται και συντάσσεται με τον Πριγκόζιν, που τι σημαίνει αυτό? Ότι εντείνεται ο πόλεμος εξουσίας στη Μόσχα και στο Κρεμλίνο. Κατά τα άλλα, επιχειρησιακά είχαμε και πάλι κάποιες πυραυλικές επιθέσεις, 32 νομίζω, από τις οποίες οι Ουκρανοί είπαν ότι έπεσαν, ότι κατέρριψαν τους 16. Επίσης ο Ζελένσκι είπε ότι είχαν σοβαρές απώλειες οι Ρώσοι στο Βουλεντάρ, έκανε τέτοια δήλωση, που σημαίνει ότι εκεί κάτι έγινε και βλέπω ότι υποχώρησαν, έχασαν εδάφη εκεί. Κατά τα άλλα, διαβάζω ότι οι Ρώσοι πηγαίνουν κάποια σύγχρονα οπτικά συστήματα, Σουχόι 25, ένα αεροσκάφος υποηχητικό βομβαρδιστικό, το οποίο με βάση αυτά που διαβάζω έχει ικανότητες και αυτοπροστασίας απέναντι δυνατότητες αυτοπροστασίας απέναντι στα ίγκλα και στα φορητά και στα Stinger, τα φορητά αντιαεροπορικά, και ταυτόχρονα έχει τη δυνατότητα ακριβούς σκόπευσης. Δηλαδή είναι αεροσκάφος εγγύς αεροπορικής υποστήριξης και λέει ότι μεταφέρονται τέτοια αεροσκάφη σε αεροδρόμια κοντά στην Ουκρανία, στα σύνορα Ρωσίας-Ουκρανίας. Αυτά σε γενικές γραμμές, δεν έχουμε κάτι άλλο επιχειρησιακό. Να πάμε στα πολιτικά. Λοιπόν, στα πολιτικά, η μεγάλη είδηση της ημέρας είναι η επίσκεψη Biden στο Κίεβο.
ο πρόεδρος των ΗΠΑ, ενώ είχε προγραμματιστεί να επισκεφθεί τη Βαρσοβία, αυτό ήταν η επίσημη δήλωση, είδα φυσικά ένα αεροσκάφος που πετούσε 7 ώρες, σε ένα χάρτη καταστάσεως που βλέπω, ένα αμερικανικό σκάφος κατασκοπευτικό πετούσε 7 ώρες στα σύνορα με τη Λευκορωσία, που εκεί προφανώς πετούσε για αυτό το λόγο, γιατί ήθελε να κατοπτεύσει το χώρο για να μεταβεί ο Biden στο Κίεβο. Από ό,τι διαβάζω, οι ΗΠΑ ενημέρωσαν τη Ρωσία, μην γίνει κανένα λάθος και πέσει κανένα αεροπλάνο και γίνει παγκόσμιος πόλεμος. Πήγε λοιπόν ο Biden στο Κίεβο, είναι μια κίνηση υψηλού, θα έλεγα υψίστου πολιτικού συμβολισμού. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να δείξουν οι ΗΠΑ ότι σε πολιτικό επίπεδο στηρίζουν την Ουκρανία, και αυτό δεν είναι τυχαίο που γίνεται την παραμονή του διαγγέλματος Πούτιν προς το ρωσικό έθνος και 2 μέρες, 3-4 μέρες πριν την πρώτη επέτειο της εισβολής της Ρωσίας στην Ουκρανία. Έγιναν δηλώσεις φυσικά στήριξης, όπως καταλαβαίνετε, ότι ναι, είναι το πιο σημαντικό γεγονός της ημέρας, μετά το συνέδριο του Μονάχου, ασφάλειας του Μονάχου, όπου εκεί το κύριο θέμα φυσικά ήταν η στήριξη της Δύσης στην Ουκρανία, αλλά και να δοθούν μηνύματα στο Πεκίνο μην κάνει το λάθος και στηρίξει τη Ρωσία. Θα το δούμε αυτό το θέμα, γιατί το θέμα της Κίνας τελικά γίνεται μείζον. Εκτός αυτού είδαμε ότι ο Ζελένσκι, μετά την υπενθύμηση του παθήματος του Ναπολέοντα από πλευράς Ζαχάροβας, δηλαδή στην ουσία μια ευθεία απειλή της Ρωσίας στον Μακρόν, είχαμε μια δήλωση του Ζελένσκι υποστήριξης του Μακρόν. Επίσης, με αφορμή δημοσιεύματα και δηλώσεις του Μπλίνκεν προς την Κίνα, που έγιναν προς την Κίνα να μην δώσει, που είπε ο Μπλίνκεν, υπάρχει φόβος ότι η Ρωσία θα δώσει φωνικά όπλα και οπλικά συστήματα στην Ρωσία. Μετά από αυτό, ο Ζελένσκι ζήτησε από την Κίνα, εάν δεν μπορείς να έρθεις μαζί μας, δηλαδή να στηρίξεις την Ουκρανία, τουλάχιστον μην δίνεις όπλα στην Ρωσία, και μάλιστα είπε ότι αν τελικώς η Κίνα δώσει όπλα στη Ρωσία, τότε θα ξεσπάσει ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Επίσης, την ίδια δήλωση, ταυτόσιμη δήλωση έκανε και ο Υπουργός Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο Επίτροπος, ο κύριος Μπορέλ, και ενώ γίνονται όλα αυτά, ο Κινέζος Υπουργός Εξωτερικών μεταβαίνει στη Μόσχα. Όπως αντιλαμβάνεστε, αυτά δεν είναι σημάδια αποκλιμάκωσης. Ίσα-ίσα φαίνεται, θα δείτε μετά υπάρχει ένα άρθρο, το μεθεπόμενο άρθρο, φαίνεται ότι ο κόσμος τελικά χωρίζεται σε 2 μέτωπα. Το δυτικό, εννοώ ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκή Ένωση, και όλος ο άλλος κόσμος. Αυτή είναι η κατάσταση, προς τα εκεί πηγαίνουμε. Έχει 2 ενδιαφέροντα άρθρα στη συνέχεια, τα οποία πρέπει να τα διαβάσουμε, δεν γίνεται να τα πούμε απ' έξω. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τι έγινε με τη ΣΥΠΑ και την Κίνα. Ξέρετε, υπάρχει ένας γερουσιαστής, Lindsey Graham. Αυτός είναι ανώτατος αξιωματικός αεροπορίας, ήταν πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ, είναι και ρεπουμπλικάνος, ειδικών αποστολών, και επί Τραμπ επισκέφτηκε και την Άγκυρα και την Ροζάβα, δηλαδή τη βορειοανατολική Συρία όπου είναι οι Κούρδοι. Φαίνεται ότι είναι ειδικών αποστολών. Ακούστε τι είπε. Έκανε μια καταπληκτική δήλωση. Θα ήταν το πιο καταστροφικό πράγμα που θα μπορούσε να συμβεί στη σχέση μεταξύ 2 γιγάντων, δήλωσε ο κορυφαίος ρεπουμπλικανός γερουσιαστής Lindsey Graham ή Graham, αναλόγως πώς το προφέρεις. Θα ήταν σαν να αγοράζεις εισιτήριο για τον Τιτανικό αφού έχεις δει την ταινία, πρόσθεσε ο ίδιος στο ABC News. Άρα εδώ τα πράγματα φαίνεται ότι τους κοραίνουν. Ακούστε τι λέει. Θα ήταν σαν να αγοράζεις εισιτήριο, όχι για την ταινία, για να επιβιβαστείς στο πλοίο Τιτανικός αφού έχεις δει την ταινία και την κατάληξή του. Αυτό είναι μια προειδοποίηση προς όλο τον κόσμο, πιστεύω. Να δούμε όμως γενικώς πώς έχει το θέμα.
Η Κίνα εξετάζει το ενδεχόμενο να δώσει στη Ρωσία όπλα και πυρομαχικά για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Φωνικά όπλα και πυρομαχικά. Δήλωσε χθες ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν. Το ρεπορτάζ είναι από το BBC. Ο Μπλίνκεν δήλωσε στο CBS News ότι οι κινέζικες εταιρείες παρέχουν ήδη υποστήριξη στη Ρωσία, όχι απαραίτητα όπλα, και οι νέες πληροφορίες δείχνουν ότι το Πεκίνο θα μπορούσε να παράσχει και οπλισμό. Η προειδοποίηση αυτή, ο Μπλίνκεν με την προειδοποίηση αυτή είπε ότι κάτι τέτοιο θα προκαλέσει τεράστια κλιμάκωση και σοβαρές συνέπειες για την Κίνα. Σοβαρές συνέπειες είναι στην ουσία μια ευθεία απειλή. Από την πλευρά του το Πεκίνο έχει διαψεύσει πολλές φορές τις αναφορές ότι η Μόσχα έχει ζητήσει στρατιωτικό εξοπλισμό. Ωστόσο, ο Κινέζος πρόεδρος Xi Jinping θεωρείται σύμμαχος του Ρώσου Προέδρου Βλαντιμίρ Πούτιν και δεν έχει καταδικάσει ακόμα την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, κρατώντας μια ουδέτερη στάση. Το Υπουργείο Εξωτερικών της Κίνας έχει δηλώσει ότι δεν θα δεχθεί υποδείξεις από τη ΣΥΠΑ για τον είδος των σχέσεων που θα έχει με τη Ρωσία. Το έχουμε δείξει χθες αυτό. Οι δηλώσεις του Μπλίνκεν πάντως έγιναν μετά τη συνάντησή του με τον κορυφαίο διπλωμάτη της Κίνας, το Wang Yi, το Σάββατο στη διάσκεψη του Μονάχου για την ασφάλεια. Ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών στη διάρκεια της συνάντησης εξέφρασε βαθιές ανησυχίες για το θέμα, χωρίς πάντως να διευκρινίσει από πού έχει τις πληροφορίες αυτές. Και γιατί να πει, άμα πει θα κάψει ολόκληρα συστήματα, δεν λέγονται αυτά. Λοιπόν, οι ΗΠΑ πάντως έχουν επιβάλει κυρώσεις στο παρελθόν σε κινέζικη εταιρεία για συνεργασία με την Wagner Group. Ιδιωτική εταιρεία, αλλά για τις ΗΠΑ στην Κίνα δεν υπάρχει ιδιωτική εταιρεία. Θεωρούν ότι η ιδιωτική εταιρεία έκανε κάτι εν γνώση του κράτους. Λοιπόν, πάντως οι σχέσεις Κίνας και ΗΠΑ είναι ήδη τεταμένες. Είχαμε σκληρή μάχη έγινε για την κατάρριψη του και μάλλον επιτέθηκε ο Κινέζος Υπουργός Εξωτερικών στον Μπλίνκεν για την κατάρριψη. Είδα ένα δημοσίευμα και μια φωτογραφία ότι υπάρχει ένα μπαλόνι πάνω από τη Χαβάη, δεν ξέρω αν είναι ψέμα ή αν είναι fake news ή αν είναι στημένο, για το οποίο οι ΗΠΑ δεν λένε τίποτα. Αυτά για τις σχέσεις Κίνας Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Νομίζω ότι είναι ένα σοβαρό θέμα. Θα δούμε παρακάτω λοιπόν. Το επόμενο θέμα, ναι, τώρα, ναι. Λοιπόν, το επόμενο θέμα μας είναι ένα δημοσίευμα του Bloomberg, το οποίο λέει, είναι πολύ ενδιαφέρον και πρέπει να το διαβάσουμε τώρα. Καταλαβαίνω ότι και εμένα δεν μου αρέσει να διαβάζω, μην νομίζετε, το έχω το θέμα, αλλά επειδή είναι σημαντικό δεν γίνεται να λέω αποσπάσματα, πραγματικά. Κάθε λέξη που γράφει ο κύριος Χαλ Brands από το Bloomberg, καταρχάς ο τίτλος είναι τρομερός. Λέει η Ουκρανία να μην μπει στο ΝΑΤΟ, αλλά να μην είναι συνδεδεμένη με τη Δύση. Άμα το λέει το Bloomberg στις απόψεις, στην ουσία το υιοθετεί, κάτι δείχνει κάτι αυτό. Τέλος πάντων, θα προσπαθήσω να πω κάποια αποσπάσματα για να μην σας κουράζω. Λέει, στη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου οι σύμμαχοι άρχισαν να σχεδιάζουν την μεταπολεμική εποχή πριν τελειώσει ο ψυχρός πόλεμος και έτσι πριν τελειώσει ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος και έτσι ετοιμάστηκε το μεταπολεμικό πεδίο και τι μορφή είχε πάρει. Λέει λοιπόν, να το ξαναπώ γιατί μπορεί να μπερδευτήκαμε λίγο. Κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου οι σύμμαχοι άρχισαν να σχεδιάζουν για τη μεταπολεμική εποχή προτού η νίκη εμφανιστεί καν ως προοπτική. Ένα χρόνο μετά την έναρξη του αγώνα της Ουκρανίας ενάντια στη Ρωσία, ήρθε η ώρα για το Κίεβο και τη Δύση να κάνουν το ίδιο, δηλαδή να σχεδιάσουν το μέλλον της Ουκρανίας προτού τη νίκη ή προτού το τέλος του πολέμου. Η Ουκρανία σίγουρα δεν έχει κερδίσει τον πόλεμο και εν ώψη της εκτιλισσόμενης επίθεσης της Ρωσίας, μία διευθέτηση μπορεί να είναι μήνες ή και χρόνια μακριά. Όμως, όποτε επικρατήσει η ειρήνη,
η Ουκρανία θα πρέπει ακόμη και τότε να διασφαλίσει την ασφάλειά της έναντι ενός ρωσικού καθεστώτος, το οποίο μόλις και με τα βίας αναγνωρίζει το δικαίωμά της να υπάρχει. Δίκαιο ή όχι, η Ουκρανία πιθανότητα δεν θα είναι σε θέση να λύσει αυτό το πρόβλημα με το να γίνει απλώς ένας σύμμαχος δια υπογραφής συνθήκης με τη ΣΥΠΑ. Ωστόσο θα χρειαστεί τη δυτική υποστήριξη για τα επόμενα χρόνια. Ακόμα και όταν τελειώνουν οι πόλεμοι, οι συνθήκες που τους δημιουργούν μπορεί να παραμένουν υπαρκτές. Ο πρόεδρος της Ρωσίας Βλαντιμίρ Πούτιν έχει καταστήσει σαφές ότι στοχεύει να κλέψει όσο το δυνατόν περισσότερο ουκρανικό έδαφος, επειδή δεν πιστεύει ότι η χώρα αυτή είναι ένα πραγματικό κράτος το οποίο αξίζει πραγματικά να έχει εθνική κυριαρχία και ανεξαρτησία. Έτσι, ακόμη και αν εκείνος ή κάποιος διάδοχος αναγκαστεί να συνάψει μια ειρηνευτική συμφωνία ή απλώς να μειώσει την ένταση αυτής της σύγκρουσης, η Μόσχα θα μπορούσε να επαναλάβει την επιθετική της κίνηση όταν η στιγμή θα μοιάζει πιο κατάλληλη στο μέλλον. Λέει για το σχέδιο Α που λέει πιθανόν να μπει στο ΝΑΤΟ, δεν θα το πω αυτό για να μην χάνουμε χρόνο, πάμε στο σχέδιο Β. Το πιθανότερο σχέδιο Β, το Plan B των Αγγλόφωνων. Το σχέδιο Β λοιπόν είναι μια Ουκρανία η οποία θα συνδέεται με τη Δύση, αλλά δεν θα είναι επίσημα σύμμαχος του ΝΑΤΟ και θα έχει έναν πολύ ισχυρό στρατό προκειμένου να προστατεύει την ανεξαρτησία της. Η Ουκρανία είναι πιθανόν να αναδυθεί από αυτή τη σύγκρουση ως μία από τις σημαντικότερες στρατιωτικές δυνάμεις στην Ευρώπη. Καμία χώρα στην Ήπειρο δεν θα λαμβάνει πιο σοβαρά την άμυνά της από ότι η Ουκρανία, επειδή έχει την απειλή. Φαίνεται αυτός ο τύπος, πώς τον είπαμε, Χαλ Μπραντς, δεν έχει ιδέα για την Ελλάδα και για την τεράστια και πανίσχυρη πολεμική μηχανή που έχει η Ελλάδα, επειδή έχει χειρότερη απειλή από ότι η Ουκρανία. Κάποια στιγμή θα τελειώσει, αλλά η Ουκρανία απειλήθηκε τώρα από τη Ρωσία. Εμείς απειλούμαστε εδώ και 5 δεκαετίες και έχουμε ματώσει για αυτή την ιστορία. Λοιπόν, η Ουκρανία θα έχει επίσης τεράστια αποθέματα εκπαιδευμένου ανθρώπινου δυναμικού. Σωστό. Η πολεμική εμπειρία είναι τεράστιο πλεονέκτημα για έναν στρατό. Ο στρατός της, ο οποίος μεταβαίνει τώρα από εξοπλισμό σοβιετικού τύπου σε εξοπλισμό τύπου ΝΑΤΟ, θα διαθέτει υψηλότερη ποιότητα όπλων από ό,τι είχε όταν ξεκίνησε η σύγκρουση. Φυσικό είναι αυτό. Συμπεριλαμβανομένων εξελιγμένων δυνατοτήτων, όπως το σύστημα πυράβλων HIMARS και τα άρματα μάχης Abrams. Για το HIMARS έχει δίκιο, αλλά πάντα θα έχει ανάγκη την υποστήριξη. Για παράδειγμα, σε πυρομαχικά από την Αμερική. Για τα άρματα μάχης έχει άδικο. Τώρα δεν μιλάμε για 30 άρματα. Δεν είναι ένας αριθμός ο οποίος θα πρέπει να του δίνουμε τόσο μεγάλη σημασία. Αυτό το μοντέλο αναδύεται ήδη. Τα άρματα Abrams, τα οποία ο Biden υποσχέθηκε να δώσει στην Ουκρανία, είναι πολύπλοκα τμήματα εξοπλισμού, τα οποία θέτουν σημαντικές προκλήσεις υλικοτεχνικής υποστήριξης και συντήρησης. Βέβαια, δεν είναι το είδος των δυνατότητων τις οποίες προσφέρει ο Ουάσιγκτον, εάν δεν σχεδιάζει να παραμείνει βαθιά δεσμευμένη με τον αποδέκτη του. Τα είπαμε αυτά και για τα HIMARS. Χωρίς την Αμερική δεν θα μπορέσει να λειτουργήσει αυτός ο στρατός. Μεμονωμένες χώρες του ΝΑΤΟ μπορεί να προχωρήσουν ακόμα περισσότερο. Τα κράτη του Ανατολικού Μετώπου, Πολωνία, κράτη Βαλτικής, μοιράζονται τον υπαρξιακό φόβο της Ουκρανίας για τη Ρωσία και ενισχύουν τους δικούς τους στρατούς. Θα μπορούσε να υπάρξει ένα νέο σύμφωνο της Βαρσοβίας, αυτή τη φορά όμως σύμφωνο της Βαρσοβίας με κέντρο τη Βαρσοβία των χωρών αυτών. Ένα μικρό ΝΑΤΟ δηλαδή. Αυτή η στρατηγική φέρνει μαζί της όμως και προκλήσεις. Προσέξτε τι λέει εδώ. Η ιστορία, ας πούμε, των σχέσεων Πολωνίας-Ουκρανίας δεν είναι απολύτως ανέφελη. Η Πολωνία διεκδικεί τη δυτική Ουκρανία σαν πολωνικά εδάφη. Μην βλέπετε τώρα που είναι η άλλη απειλή. Αν εκλείψει, θα προσπαθήσουν να την ενσωματώσουν με κάποιο τρόπο. Διότι, δεν το λέω στην τύχη, έχω δει χάρτες στα επιτελεία των Πολωνών με τη Δυτική Ουκρανία να είναι πολωνικό έδαφος. Το σχέδιο Β είναι η δεύτερη καλύτερη λύση για την Ουκρανία, αφού, όπως αποδεικνύει ο τρέχον πόλεμος, η διαφορά μεταξύ συμμάχου του στο ΝΑΤΟ και στενού εταίρου ασφαλείας μπορεί να είναι υπαρξιακού χαρακτήρα. Ούτε οι ΗΠΑ πρέπει να υποτιμήσουν το κόστος. Η Ουκρανία χτίζει έναν εκπληκτικό στρατό. Θα αντιμετωπίσει ωστόσο τεράστιες δυσκολίες να τον διατηρήσει, δεδομένου ότι ο πόλεμος έχει καταστρέψει την οικονομία της χώρας. Απλούστατα, δεν υπάρχουν αρκετά παγωμένα ρωσικά περιουσιακά στοιχεία προκειμένου να πληρώσουν για την ανοικοδόμηση της χώρας, ακόμη και αν η Ουάσιγκτον και άλλες χώρες ακολουθήσουν αυτή την προσέγγιση. Έτσι, η Ουκρανία πιθανότατα θα παραμείνει
υπό την οικονομική κυδαιμονία της Δύσης, με την Ουάσιγκτον και τους συμμάχους της να χρηματοδοτούν την άμυνά της στο άμεσο μέλλον. Ακόμη και αν το Κίεβο δεν κατευθυνθεί προς το ΝΑΤΟ, το τέλος του πολέμου μπορεί να είναι μόνο η αρχή μιας μακράς δέσμευσης της Δύσης έναντι της Ουκρανίας, αλλά και εξάρτηση της Ουκρανίας έναντι της Δύσης. Κατά την άποψή μου, αυτό το θέμα, η σπουδαιότητα αυτού του άρθρου είναι στο σχέδιο Β, που λέει να μην μπει στο ΝΑΤΟ, να μείνει εκτός ΝΑΤΟ, απλά να υπάρχουν άλλες εγγυήσεις ασφάλειας για την Ουκρανία και φυσικά η Ουκρανία να μείνει απολύτως εξαρτημένη όσον αφορά την άμυνά της στις ΗΠΑ και στη Δύση. Εάν δεν μπει στο ΝΑΤΟ, αυτό είναι μια υπαναχώρηση της Δύσης και ίσως είναι προάγγελος και ενός συμβιβασμού, μιας επερχόμενης λύσης για το θέμα της Ουκρανίας. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Ακούστε, σας είπα και χθες ότι εγώ αυτόν τον οργανισμό, τον BRICS, δεν τον γνώριζα. Άκουγα, διάβαζα διάφορα, αλλά επειδή ήταν κάτι μακρινό για μας, λέω είναι έξω από τα συμφέροντα της χώρας μας, δεν είχα κανένα λόγο να διαβάσω, να εντρυφήσω. Ούτε και τώρα ξέρω πολλά πράγματα, όμως μπορώ να μοιραστώ ορισμένα διαβάζοντας άρθρα φυσικά. Εδώ λοιπόν λέει ότι αυτός ο συνεταιρισμός είναι κάτι σαν τους G7 δηλαδή, ότι τελικώς έχουν ξεπεράσει όσον αφορά τη συνολική οικονομική δραστηριότητα αυτές οι 5 χώρες, έχουν ξεπεράσει τους G7. Εγώ πραγματικά δεν ξέρω αν είναι και αλήθεια, αλλά εν πάση περιπτώσει, προσέξτε εδώ. Λέει ότι αυτό το άρθρο που είναι από το Banking News βασίζεται σε μία ανάλυση του Ντομπρίνιν. Ο Αλεξέη Ντομπρίνιν είναι διευθυντής του Τμήματος Σχεδιασμού Εξωτερικής Πολιτικής του Υπουργείου Εξωτερικών της Ρωσίας και δημοσίευσε άρθρο στο περιοδικό Russia in Global Affairs. Προσέξτε, δεν τα λέμε αυτά για να δούμε ποιες είναι οι απόψεις της ή να προβάλλουμε τις απόψεις της Ρωσίας. Έχει σημασία όμως να δούμε την ανάλυση τους. Το είπαμε και προχτές και το βλέπω εδώ τώρα. Για κοιτάξτε τι λέει. Εάν παρατηρήσει κανείς τις ψηφοφορίες στα Ηνωμένα Έθνη για διάφορες πτυχές και θέματα της ρωσικής εισβολής στην Ουκρανία, θα αντιληφθεί ότι αρκετά σημαντικά, με οικονομική, πολιτική και στρατιωτική ισχύ κράτη, Κίνα, Ινδία, Βραζιλία, αλλά και πολλά αφρικανικά και ασιατικά κράτη, δηλαδή ο παγκόσμιος νότος και η Ανατολή, η Ασία δηλαδή, επιλέγουν να δηλώνουν αποχή, επιλέγουν την ουδετερότητα, προκειμένου να μην καταδικάσουν και να μην βρεθούν απέναντι στη Ρωσία συντασσόμενοι με το ευρύτερο δυτικό στρατόπεδο. Αν και τόσο η Κίνα, η Ινδία και η Βραζιλία έχουν ταχθεί υπέρ της εδαφικής ακεραιότητας της Ουκρανίας, δεν έχουν καταδικάσει την απόφαση του Πούτιν να εισβάλλει. Και δηλώνουν ότι εμείς είμαστε έτοιμοι να συνδράμουμε στην ειρήνη. Η παγκόσμια πλειοψηφία βλέπει τις ενέργειες της Ρωσίας στην Ουκρανία μέσα από το πρίσμα της ιστορικής δικαιοσύνης, λέει ο Ντομπρίνιν. Εννοείται ότι οι βαθύτεροι λόγοι για την απροθυμία της παγκόσμιας πλειοψηφίας να γίνει μέρος του αντιρωσικού συνασπισμού δεν έχουν σχέση με την Ουκρανία. Δηλαδή δεν μπαίνουν στην ουσία. Τάσσονται στο πλευρό της Ρωσίας ή δεν καταδικάζουν τη Ρωσία γιατί θέλουν να είναι απέναντι στη Δύση. Αυτό είναι πολύ σημαντικό ζήτημα. Δηλαδή θεωρούν σταυροφορίες, ξεκινάμε από τα παλιά, αφορά τους μουσουλμάνους της Ασίας, αυτό και της Αφρικής. Σταυροφορίες, η απικιακή ιστορία της Δύσης, αυτά είναι ζητήματα που υπάρχουν μέσα στις κοινωνίες και αντίδραση στη Δύση είναι η θέση που παίρνουν. Όχι ότι δεν θέλουν να καταδικάσουν την εισβολή στην Ουκρανία, αλλά θέλουν να πάρουν θέση εναντίον της Δύσης. Πάμε τώρα, λέει ο Ντομπρίνιν ότι πάμε πλέον για πολυπολικότητα. Εγώ να σου πω την αλήθεια, δεν το πίστευα αυτό, ούτε ακόμα το πιστεύω. Αλλά φαίνεται ότι πάει να δημιουργηθεί τώρα και θα σας πω τι εννοώ. Ότι θα γίνει πολυπολικός κόσμος και όλα αυτά. Και πού το στήριζα αυτό? Το στήριζα στο γεγονός ότι υπάρχει η κυριαρχία του δολαρίου, υπάρχει η τεχνολογική κυριαρχία των ΗΠΑ, κυρίως στο διαδίκτυο, και υπάρχει και το πολεμικό ναυτικό των ΗΠΑ. Ξέρετε, η στρατιωτική ισχύ των ΗΠΑ σημαίνει πολεμικό ναυτικό. Γιατί το πολεμικό ναυτικό έχει και τη δική του πολεμική αεροπορία, τη δική του όμως έχει και το δικό του στρατό. Τους βατραχανδρόπους και τους ειδικές δυνάμεις που είναι πάνω
Άρα έχει 12 στόλους, ο έκτος στόλος ήταν σε εμάς, αλλά έκτος είναι ένας αριθμός. Υπάρχουν 12 τέτοιοι στόλοι και 2-3 άλλοι που είναι ειδικοί, που όλοι αυτοί οι στόλοι έχουν αποστολές στις θάλασσες του κόσμου. Πόσα αεροπλανοφόρα και φυσικά τα άλλα οπλικά συστήματα, τα πυραυλικά και όλα αυτά. Άρα θεωρούσα ότι είναι δύσκολο να έχουμε έναν πολυπολικό κόσμο όσο διατηρείται αυτή η κατάσταση. Βλέπω όμως ότι ο πόλεμος, καταρχάς το BRICS, η αντίδραση του κόσμου απέναντι βασικά στις ΗΠΑ, στη Δύση, στα ψηφίσματα του ΟΗΕ σε σχέση με τη Ρωσία, που δεν το κάνουν εναντίον της Ουκρανίας. Οι άνθρωποι πιθανότητα θέλουν να καταδικάσουν, αλλά δεν θέλουν να πάρουν το πλευρό της Δύσης. Και έτσι εκ των πραγμάτων η ουδετερότητα είτε αποχή, άρα δεν μπαίνουν στο αντιρωσικό στρατόπεδο, δεν συντάσσονται με τη Δύση δηλαδή. Ποιο είναι το σημαντικό που δεν μπορούσα να διανοηθώ και ίσως αυτό παίξει ρόλο. Ακούστε. Στις αρχές του 21ου αιώνα, η επιταχυνόμενη άνοδος της Ανατολής, της Ασίας δηλαδή, και του νότου του πλανήτη, του παγκόσμιου νότου, έσπασε το οικονομικά και ηθικά αβάσιμο παράδειγμα στο οποίο κυριαρχούσε η Δύση. Το 2021 οι χώρες της BRICS ξεπέρασαν την G7 όσον αφορά το μερίδιό τους στον παγκόσμιο όγκο οικονομικής δραστηριότητας, συμμετέχοντας στη διαμόρφωση του 32% του παγκόσμιου ΑΕΠ σε όρους ισοτιμίας αγοραστικής δύναμης. Τώρα αν είναι έτσι, εγώ δεν το ξέρω, αν έχει κάποιος κάτι να μας προτείνει να το παρουσιάσουμε, γράψτε ένα σχόλιο, βάλτε μου ένα σύνδεσμο, αλλά λέει εδώ ότι το 2021 οι BRICS, οι 5 χώρες, έχουν όσον αφορά το μερίδιό τους στον παγκόσμιο όγκο οικονομικής δραστηριότητας, ξεπέρασαν τους G7, έχουν το 32% του παγκόσμιου ΑΕΠ. Την οικονομική ανάπτυξη ακολουθεί ο πολιτικός υποκειμενισμός, η ίδια η κυριαρχία των εθνών κρατών. Δηλαδή δεν συντάσσονται. Σε κάθε μία από τις μακροπεριφέρειες του κόσμου έχει αναδειχθεί ένα ηγετικό κράτος ή πολλά ηγετικά κράτη, ο πολυπολικός κόσμος δηλαδή. Υπάρχουν λόγοι να πιστεύουμε ότι η ειδική στρατιωτική επιχείρηση της Ρωσίας, έτσι ονομάζει την εισβολή ο Ντρομπίνιν, έδωσε όθηση σε έναν ποιοτικό μετασχηματισμό της κατάστασης. Αυτό αποδεικνύεται από την απροθυμία της παγκόσμιας πλειοψηφίας να συμμετάσχει στις κυρώσεις κατά της Ρωσίας και στην εκστρατεία πολιτικής προπαγάνδας της Δύσης. Όπως λέει ο Ρώσος Ντρομπίνιν, τα αποτελέσματα της ψηφοφορίας τον Νοέμβριο του 2022 επί του σχεδίου ψηφίσματος της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ για αποζημίωση για ζημιές στην Ουκρανία είναι ενδεικτικά. Περισσότερο από τις μισές χώρες μέλη του ΟΗΕ αρνήθηκαν να υποστηρίξουν αυτό το κείμενο. Τέλος πάντων, θεωρώ ότι είναι μια σημαντική εξέλιξη αυτή, ότι αυτός ο πόλεμος ενώνει στην ουσία χώρες που μέχρι τώρα δεν είχαν καλές σχέσεις μεταξύ τους, αλλά τις βάζει στο ίδιο, ας πω τη λέξη στρατόπεδο, πάντως απέναντι στη Δύση. Δεν συντάσσονται με τη Δύση. Είναι σημαντικό και αν στους BRICS, που ούτως ή άλλως έχουν τώρα το 32% του παγκόσμιου ΑΕΠ, πάει και το Ιράν, πάει η Αργεντινή, πάει και μια άλλη χώρα, δεν θυμάμαι ποια ήταν, που την έχουν τώρα στα σκαριά, τότε θα γίνουν και αυτοί, 8 θα γίνουν τελικά, και πιστεύω ότι ναι, θα είναι ο δεύτερος πόλος. Φυσικά δεν έχουν άλλους δεσμούς, εννοώ στρατιωτικούς ή πολιτισμικούς, που θα μπορούσαν να τους κάνουν έναν πόλο συνεκτικό απέναντι στη Δύση όπως είναι η Δύση, αλλά είναι ένα θέμα σημαντικό. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα είναι, επειδή είναι ο κύριος Μπλίνκεν στην Τουρκία, ήταν στην Τουρκία, είναι από σήμερα το απόγευμα προσγειώθηκε στην Ελλάδα, υπάρχει ένας δυνατός δημοσιογράφος με τέτοια, έτσι, στην Τουρκία, λέγεται Μπουράκ Μπεκντήλ, τον διαβάζω πολλά χρόνια, ο οποίος σήκωσε το κεφάλι του και απέναντι στην αδικία και απέναντι στη σημαδεμένη δημοσιογραφία, Τούρκος είναι, και ταχώνει άγρια στην Τουρκία. Έρχεται λοιπόν τώρα σε ένα άρθρο που δημοσιεύτηκε στο Gatestone Institute και ταχώνει στην Τουρκία και αποδεικνύει στην ουσία την οικονομική συνεργασία Τουρκίας-Ρωσίας. Και καταλήγει,
λέει τώρα συμπεράσματα, να μην σας κουράσω πάλι, καταλήγει στο εξής, ότι ακολουθώντας ότι αφού αναφέρεται σε ιστορικά δεδομένα, ξέρετε έχουμε 11 ρωσοτουρκικούς πολέμους, 12 αν δεν κάνω λάθος. Τα έχω αναλύσει αυτά, τα έχω γράψει, σε πόσους νίκησαν οι Ρώσοι, στους 7-8 νίκησαν οι Ρώσοι, 3-4 νίκησαν οι Οθωμανοί όταν είχαν συνταχθεί με Δυτικούς, και δεν υπάρχουν παραδοσιακά καλές σχέσεις μεταξύ Ρωσίας και Τουρκίας, και αυτή η κατάσταση αντικατοπτρίζεται και στις κοινωνίες. Στην Τουρκία υπάρχει έντονος αντιρωσισμός, μάλιστα οι Τούρκοι μεγαλοειδεάτες λένε ότι μπορούν να νικήσουν την Ρωσία και στρατιωτικά, να την καταλάβουν, να καταλάβουν τα εδάφη που είναι τουρκικά, γιατί υπάρχουν ορισμένες δημοκρατίες αυτόνομες μέσα στην Ρωσία που μιλούν τουρκικά, είναι τουρκόφωνοι, δηλαδή οι Τάταροι, το Ταταρστάν, όπου είναι και οι βιομηχανίες των μαχητικών ελικοπτέρων, τα Κάμοφ και όλα αυτά, είναι στο Ταταρστάν. Εκεί η Τουρκία προσπαθεί να δημιουργήσει πρόβλημα εθνικό στη Ρωσία, δηλαδή να τους εκτουρκήσει. Οι Τάταροι έχουν τη δική τους εθνική ταυτότητα, μιλάνε όμως τουρκικά, αλλά υπάρχουν και άλλες τουρκόφωνες αυτόνομες δημοκρατίες και περιοχές. Η Τουρκία θέλει να τις διεκδικήσει, άρα υπάρχει μια αντιπαλότητα. Και το ίδιο υπάρχει και στη Ρωσία. Από ό,τι μου είπαν άνθρωποι που ξέρουν τη Ρωσία, οι Ρώσοι στρατηγοί θεωρούν βέβαια ότι κάποια στιγμή θα πολεμήσουν με την Τουρκία. Φυσικά πώς θα πολεμήσουν? Αν πολεμήσουν με την Τουρκία θα έχουν απέναντι τους όλο το ΝΑΤΟ. Αλλά σας λέω τώρα τι μου μεταφέρετε. Εν πάση περιπτώσει, αφού κάνει μια αναδρομή ο Μπουράκ Μπεκντήλ στο άρθρο του στις σχέσεις Τουρκίας-Ρωσίας και τη στάση των δύο λαών απέναντι στην χώρα, στη μία και στην άλλη χώρα, έρχεται και λέει, απαριθμεί επακριβώς τους τρόπους με τους οποίους η Τουρκία βοήθησε τη Ρωσία σαν είδα σωτηρίας, τώρα που επιβλήθηκαν οι κυρώσεις της Δύσης. Και αυτό δεν είναι τυχαίο, το έκανε για να το δώσουν και σαν αποδελτίωση και στον πρέσβη, αυτόν που τον έβρισε προχθές ο Σοηλού, και στον ίδιο τον Μπλίνκεν. Πηγαίνοντας στο αεροδρόμιο σου λέει, για διάβαστε εδώ και ένας Τούρκος δημοσιογράφος, τι σου κάνει η σύμμαχος Τουρκία και πώς στρέφεται εναντίον σου, τώρα που πάει να την δεις. Εν πάση περιπτώσει λέει αρκετά, λέει πόσα δισεκατομμύρια. Σωσίβιο ήταν για την Τουρκία. Η Τουρκία, η λίρα τώρα θα είχε $1, θα είχε 35 λίρες. Τώρα είναι στις 18-19. Γιατί? Το σωσίβιο της Τουρκίας είναι και οι αραβικές χώρες, βασικά όμως της Τουρκίας. Μάλιστα αναφέρει και ονόματα Ρώσων ολιγαρχών. Ο Τούρκος ερευνητής, λέει καταρχάς, το Μάρτιο, ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Μευλούτ Τσαβούσογλου είχε δηλώσει ότι οι Ρώσοι ολιγάρχες είναι ευπρόσδεκτοι στην Τουρκία. Κύριε Μπλίνκεν, καλώς όρισε στην Ελλάδα, αλλά να μην ξεχνάμε και τα γεγονότα. Τον Οκτώβριο, οι Financial Times ανέφεραν ότι από τον Ιανουάριο ως τον Αύγουστο του 2021 ρεκόρ $28 δισεκατομμυρίων από ασαφή προέλευση είχαν εισρεύσει στην Τουρκία. $28 δισεκατομμύρια. Η Ελλάδα για 2 δισεκατομμύρια υπέγραφε μνημόνια, θυμάστε. Εδώ το κερασάκι στην τούρτα. Ο Τούρκος ερευνητής δημοσιογράφος Αϊτούγ Οζτσολάκ απαριθμούσε μερικούς από τους Ρώσους ολιγάρχες που έχουν επιχειρηματικά συμφέροντα, επενδύσεις και κεφάλαια στην Τουρκία, όπως η Λεωνίντ Μίκελσον, Βαγκίτ Αλεκπέροφ, μεγάλος αυτός, τον ξέρω, Βλαντιμίρ Λίσιν, Βλαντιμίρ Ποτάνιν, Αλεξέι Μορντάσοφ και Μικαήλ Φρίντμαν. Οπότε όλοι αυτοί κουβαλούν μερικά δις ο καθένας. Αν έχουν στην Τουρκία αυτή συμφέροντα, αντιλαμβάνεστε. Λέει επίσης ότι η τουρκική ουρανή, η ουρανή της Τουρκίας είναι ανοιχτή στις ρωσικές αερογραμμές, άρα τις έδωσαν μια ανάσα και μαζί με αυτό κερδίζει δισεκατομμύρια και οι τουρκικές αερογραμμές και τα τουρκικά αεροδρόμια. Και επίσης λέει ότι ο Πούτιν θα κάνει το παν για να επανεκλεγεί ο Ερντογάν, διότι είναι βέβαιος ότι εάν επικρατήσουν οι 6 της αντιπολίτευσης, αυτοί ήδη έχουν υπογράψει συμβόλαια με τη Δύση, ότι θα επανέλθουν στη Δύση και ότι όλα όσα έχει κτίσει τόσο καιρό με τον Ερντογάν και έχει σχεδιάσει, όλα αυτά θα τεθούν σε κίνδυνο. Ελπίζω οι κύριοι διπλωμάτες να τα έδειξαν αυτά στον Μπλίνκεν,
άμα δεν τα έδειξαν οι Τούρκοι, να τα δείξουν και οι Έλληνες. Δεν είναι κακό στον κύριο Μπλίνκεν να πούν, μας προτείνεται να κάνουμε κάποια πράγματα με την Τουρκία. Εμείς να σας υπενθυμίσουμε ότι η Τουρκία είναι αυτή. Εσείς που πάτε να την υποστηρίξετε, αυτή η οποία υποσκάπτει τα συμφέροντα των ΗΠΑ, σε περίπτωση που δεν τα ξέρετε, που δεν το ξέρατε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Είδα μια φωτογραφία, ο Ράμα με το γιο του Σόρος στο Μόναχο. Τη δημοσίευσε ο γιος του Σόρος, φωτογραφία ο Έντι Ράμα με τον γιο του Σόρος, και λέει ότι τα αδέρφια με αθλητικά παπούτσια, ονομάζοντας αδερφό ο ένας τον άλλον. Στο Μόναχο βρέθηκε ο Πρωθυπουργός Έντι Ράμα, όπου συμμετείχε στη Διεθνή Συνάντηση για την Ασφάλεια, συνοδευόμενος από τους δύο υπουργούς, Όλτα Χάτσκα και Νίκο Πελέση. Εκτός από σημαντικούς Ευρωπαίους πολιτικούς, ο Ράμα αναγνώρισε και τον Άλεξ Σόρος, τον γιο του Τζορτζ Σόρος, και συνομίλησε μαζί του. Αυτό ανακοίνωσε ο ίδιος ο Σόρος μέσα από αρκετές φωτογραφίες που δημοσιεύτηκαν σε κοινωνικά δίκτυα. Τώρα, τι σημαίνει αδερφός? Και αυτές τις μέρες ήταν ο Σόρος μάλιστα με το γιο του και στα Σκόπια, αν δεν κάνω λάθος, κάπου είδα μια φωτογραφία. Τέλος πάντων, αυτό η ελληνική διπλωματία πιστεύω ότι θα πρέπει να το αξιολογήσει. Επίσης, πάλι στο ίδιο θέμα είμαστε. Επειδή γίνεται μια προσπάθεια, είναι το τελευταίο μας θέμα, επαναπροσέγγισης με την Τουρκία, δεν φαίνεται ότι αυτό να αντικατοπτρίζεται και στις στάσεις της Αλβανίας στο θέμα της οριοθέτησης. Παίζει συνέχεια καθυστέρηση, την μπάλα στην κερκίδα, δεν υπογράφει το συνυποσχετικό. Η ελληνική διπλωματία πρέπει να το δει το θέμα αυτό. Διότι τώρα ο κύριος Μπλίνκεν θα μας πει, κάντε κάτι, να επιταχυνθούν τα βήματα για να μπουν τα Σκόπια και η Αλβανία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και επειδή έχουν μάθει όλες αυτές οι χώρες ότι η Ελλάδα υποχωρεί, είναι η χώρα που υποχωρεί, θα μας αναγκάσουν να υποχωρήσουμε χωρίς να έχουν διευθετηθεί τα ζητήματα, όπως έγινε με τα Σκόπια δηλαδή, που υποχωρήσαμε με τη Συμφωνία των Πρεσπών, θα μας αναγκάσουν να υποχωρήσουμε χωρίς να έχει ρυθμιστεί το θέμα της παραπομπής της οριοθέτησης στη Χάγη. Παρεμπιπτόντως, σήμερα που είναι εδώ ο επικεφαλής της Αμερικανικής διπλωματίας, αναμένουμε από την ExxonMobil σοβαρές ανακοινώσεις και την ελληνική ενεργειακή, σοβαρές ανακοινώσεις για τα αποτελέσματα των σεισμικών ερευνών που έχουν γίνει νοτίως και νοτιοδυτικός της Κρήτης. Λένε ότι τα αποτελέσματα είναι καλά. Την ώρα που γράφεται αυτή η εκπομπή είναι περίπου 7,5 ώρα το απόγευμα. Δεν είδα ακόμα την ανακοίνωση, πιθανόν να έχει βγει και να μην την έχω δει. Εν πάση περιπτώσει θα τα δούμε αύριο. Πάντως δεν θεωρώ ότι είναι τυχαίο να επιλέγουν η ExxonMobil να κάνει τις ανακοινώσεις την ημέρα που είναι εδώ ο Μπλίνκεν. Έχει και πολιτική πτυχή αυτή η απόφαση. Εύχομαι να είναι καλά τα αποτελέσματα και εύχομαι φυσικά οι συμφωνίες που έχουν κάνει οι ελληνικές κυβερνήσεις για την εκμετάλλευση των κοιτασμάτων να είναι επωφελείς για τον ελληνικό λαό. Ξέρω, μην κουράζεστε, κάποιοι θα μου πείτε ότι τα πουλήσαμε όλα αυτά με τα μνημόνια κτλ. Τώρα εμείς δεν είμαστε ούτε εισαγγελείς, ούτε μπορώ να πηγαίνω συνεχώς πίσω. Από τώρα και στο εξής, με βάση αυτή την κατάσταση, όποια και να είναι αυτή και να ξεπουλήθηκαν, ό,τι βγει να έχει γίνει επωφελία και της Ελλάδας και των ελληνικών μας συμφερόντων και των Ελλήνων πολιτών. Δηλαδή να πάρουμε το μεγαλύτερο δυνατόν ποσοστό και να ξεπληρώσουμε αυτό το χρέος που μας φόρτωσαν οι κυβερνήσεις των τελευταίων δεκαετιών, που δεν έχουν καμία ευθύνη. Η Μαρία η Πενταγιώτισσα έκανε το χρέος, το εθνικό χρέος στα 400 δισεκατομμύρια και κάνουν ότι δεν καταλαβαίνουν. Οι άλλοι φταίνε, οι άλλοι φταίνε, οι άλλοι φταίνε. Τι άλλοι φταίνε? Όλες οι κυβερνήσεις αύξαναν το δημόσιο χρέος. Όλες. Και τώρα ξαναζητούν. Δηλαδή ψηφίστε με γιατί? Για να το πάνε στα 500 δις. Καθόλου ντροπή δεν έχουν. Αυτοκριτική. Κανένας. Λοιπόν, έχουμε πολύ σημαντικές εξελίξεις στο περιουσιακό στην Κύπρο. Μία ομάδα Βρετανών βουλευτών επισκέφθηκε το κατοχικό καθεστώς και σύμφωνα με τον
ψευδοπρωθυπουργό του ψευδοκράτους, τον Ουνάλ Ουστέλ. Αυτοί επισκέφτηκαν τα Βαρόσια και εκεί η τουρκοκυπριακή πλευρά υπάρχει ένα ξενοδοχείο στην κλειστή πόλη της Αμοχώστου, το οποίο είναι αγγλικών συμφερόντων. Και μάλιστα προσέξτε για να δείτε πόσο τεράστια ευθύνη έχει η Βρετανία στην εισβολή και κατοχή της Κύπρου. Και απορώ, πήγε ο Παναγιτόπουλος και έκανε συμφωνία με τους Άγγλους. Τώρα συγγνώμη, το πρόβατο με το λύκο. Τέλος πάντων, ακούστε, πήγαν λοιπόν, εκεί υπάρχει ένα ξενοδοχείο. Σε όλα τα σπίτια μπήκαν οι Τούρκοι, λέει λάτισαν, σε αυτό δεν πάτησε ούτε ένας Τούρκος, των αγγλικών συμφερόντων. Τι σημαίνει αυτό? Ότι οι Άγγλοι είπαν στους εισβολείς, προσέξτε μην κάνετε κανένα λάθος και πατήστε εκεί το πόδι σας, και δεν πάτησε κανένας. Τι άλλο θέλουμε δηλαδή? Τώρα λένε, προσέξτε τώρα την σκευωρία, λένε στους Άγγλους, αυτό ανήκει στο Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας. Οι αρχές της Κύπρου, της Κυπριακής Δημοκρατίας, δεν ξέρουν όντως αν ανήκει στο Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας. Αυτά που σας λέω είναι από άρθρο γνώμης της εφημερίδας Φιλελεύθερος, δηλαδή δεν υπογράφεται από κάποιον, είναι η άποψη της εφημερίδας. Λέει λοιπόν, ελάτε, προσφύγετε στην Επιτροπή Αποκαταστάσεως που έχουμε κάνει, και εκεί υπάρχουν τρία ζητήματα: είτε να το επιστρέψουμε, είτε να σας αποζημιώσουμε, είτε να το ανταλλάξουμε. Τρεις επιλογές έχετε. Με αυτόν τον τρόπο θέλουν να νομιμοποιήσουν όλη τη διαδικασία. Αυτή η Επιτροπή Ακινήτων Περιουσιών που έχουν δημιουργήσει, την οποία λέει ο Ερντογάν της δίνει λεφτά από την Άγκυρα για να την ενισχύσει, ούτως ώστε να είναι ελκυστικά τα ποσά που παίρνουν οι Έλληνες της Κύπρου, οι ιδιοκτήτες σπιτιών, και σταδιακά να αγοράσουν τα δικαιώματα των Ελλήνων και να διευκολυνθεί το άνοιγμα στα Βαρόσια. Λοιπόν, εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Καταρχάς, πώς πήγαν οι Άγγλοι εκεί πέρα βουλευτές? Τι έκανε η Κυπριακή Δημοκρατία, τι έκανε και η Βρετανική Πρεσβεία? Καλά, για το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών δεν συζητάμε. Εμείς δεν είμαστε εγγυήτρια δύναμη? Γιατί επιτρέπουμε την Αγγλία να παραβιάζει την Βρετανία να παραβιάζει την νομιμότητα στην Κύπρο? Επίσης υπάρχει και άλλη μια δραματική εξέλιξη στην Κύπρο. Προσέξτε, λέει ότι ετοιμάζουν δημοσίευμα της Γενής Σαφάκ πριν το σεισμό. Τώρα όμως, 21 Ιανουαρίου, ετοιμάζουν να κάνουν το αεροδρόμιο του Λευκονίκου, να το κάνουν βάση, κάνουν υπόστηγα για να μπαίνουν μέσα τα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Επίσης, έχουν έτοιμα σχέδια να μετασταθμεύσει μία μοίρα F-16 στο Λευκονίκου, και είναι ζήτημα μηνών, τώρα δεν ξέρω αν ο σεισμός αυτό το επιβραδύνει, να αρχίσουν οι διαδικασίες κατασκευής ενός ναυστάθμου εκεί στον κόλπο της Αμοχώστου, βορείως της Αμοχώστου. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Δεν το κάνουν αυτό για τις ελεύθερες περιοχές. Όχι, το κάνουν για να ελέγχουν την Ανατολική Μεσόγειο και να στηρίζουν το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας. Δηλαδή, εμείς ετοιμαζόμαστε, θα το δούμε μετά, να τα βρούμε με την Τουρκία, και η Τουρκία μας ετοιμάζει το σαβανό μας και στην Ανατολική Μεσόγειο και στο Αιγαίο. Λοιπόν, αυτά έχουμε να κάνουμε και με την Τουρκία, και όλα αυτά πώς τα κάνει η Τουρκία? Υπογράφει συμφωνία αμυντική και παίρνει άδεια από το ψευδοκράτος. Εντάξει, το καταλάβαμε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα λέει, καταρχάς, ο Τατάρ δεν συμφωνεί, λέει, δεν είναι ευχαριστημένος με την εκλογή του Χριστοδουλίδη, μου πέφτει πολύ σκληρός, λέει, δεν μπορώ να το χωνέψω. Τι λες, κύριε Τατάρ? Δηλαδή σου πέφτει σκληρός, ξέρετε γιατί? Επειδή μίλησε για επανένωση. Δεν είπε καν για απελευθέρωση, είπε για επανένωση, και εδώ έχουμε αντιδράσεις από τον Τατάρ και από τον Ερτογλού Ογλού, ο οποίος είναι και Τατάρ και Ερτογλού, ανήκουν στο κόμμα του Ντενκτάς, έτσι. Λοιπόν,
Τους φάνηκαν σκληρές οι δηλώσεις του Τατάρ και του Ερτουγρούλογλου, οι δηλώσεις του Νίκο Χριστοδουλίδη. Τους φάνηκαν σκληρές του Τατάρ και του Ερτουγρούλογλου οι δηλώσεις του Νίκου Χριστοδουλίδη για επανένωση του νησιού και για να πάρει η Κύπρος τη θέση που της αξίζει εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Διότι έλεγε προχτές στον Μπαϊράκ, η νοοτροπία που βρίσκεται πίσω από αυτό είναι πως η Κύπρος είναι ελληνικό νησί και σε ένα τέτοιο νησί δεν έχει θέση η Τουρκία, ειδικά επειδή αυτό είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τις σκληρές θέσεις του Χριστοδουλίδη, σε εισαγωγικά σκληρές, είδε και ο Γενικός Γραμματέας του Κόμματος Εθνικής Ενότητας Ερτουγρούρ Χασίπογλου, του κόμματος του Ραούφ Ντενκτάς, του Έρογλου, του Ερτουγρούλογλου και του Τατάρ. Διότι, λέει, ο Χριστοδουλίδης είναι το πρόσωπο που έγινε αιτία να καταρρεύσει το τραπέζι των διαπραγματεύσεων στο Κράμο Μοντανά. Επίσης, λέει, καταγγέλει ο Αρίστος Μιχαηλίδης, τον φιλελεύθερο. Αν έλεγαν αυτές τις ανοησίες μόνο αυτοί οι τύποι στα κατεχόμενα, θα ήταν αναμενόμενο. Αλλά λένε τα ίδια και από εδώ πλευρά, όπως και στην Αθήνα διάφοροι πολιτικοί αναλυτές και μας μπερδεύουν. Δεν καταλαβαίνουμε ποιοι τα λένε πρώτοι. Οι δικοί μας και αρπάζονται από αυτούς οι Τούρκοι να στήσουν την προπαγάνδα τους. Ή τα λένε πρώτα οι Τούρκοι και τα αρπάζουν οι δικοί μας για να τους ικανοποιήσουν, μπας και φανούν λιγότερο διαλλακτικοί από ό,τι είναι. Τέλος πάντων, εδώ είναι μια μεγάλη καταγγελία του Αρίστου Μιχαηλίδη, ο οποίος λέει ότι εμείς να μοιραστούμε τα πάντα με τους Τουρκοκύπριους. Είμαστε έτοιμοι να μοιραστούμε ακόμα και τα χιόνια του Τροόδους. Όμως δεν θέλουμε την Τουρκία μέσα στην Κύπρο, ούτε και την Ελλάδα. Να είναι η Κύπρος ένα κανονικό ανεξάρτητο κράτος, όπου Τουρκοκύπριοι και Ελληνοκύπριοι θα μοιράζονται τα πάντα δίκαια, αλλά όχι μέσα από ρατσιστικού χαρακτήρα εμβαλωματικές λύσεις, με ένα κανονικό κράτος. Δεν πάση περιπτώσει, το ενδιαφέρον και διάλεξα να σας το πω είναι αυτό, ότι αναγνωρίζει ο Αρίστος Μιχαηλίδης κύκλους στα κατεχόμενα και κύκλους στη Λευκοσία και στην Αθήνα που λένε τα ίδια πράγματα, μόνο που έχει μπερδευτεί ο άνθρωπος. Λέει τώρα ποιος τα λέει πρώτος, οι της Αθήνας και τα παίρνουν οι Τουρκοκύπριοι και της Λευκοσίας, ή οι Τουρκοκύπριοι και τα παίρνουν οι δικοί μας. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο θέμα, που είναι η επίσκεψη Μπλίνκεν στην Τουρκία. Εκεί λοιπόν έκανε μια δήλωση ο Μπλίνκεν, είπε, είναι γνωστό ότι εμείς για λόγους εθνικού συμφέροντος των ΗΠΑ θέλουμε να πάρει η Τουρκία τα F-16. Όμως δεν μπορώ να σας δώσω χρονοδιάγραμμα, διότι προφανώς υπάρχει το θέμα του Κογκρέσου. Αυτό είναι το μόνο, ας πούμε, θετικό που έχει βγει από αυτή την επίσκεψη. Κατά τα άλλα ήταν επενετικός ο Μπλίνκεν. Εντάξει, λογικό είναι, υπάρχει η χώρα αυτή, όπως είπαμε, είναι σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση, το αντιλαμβανόμαστε. Πάντως έδωσε τα μηνύματά του ο Μπλίνκεν. Δηλαδή, προσγειώθηκε στο αεροδρόμιο του Ιντζερλίκ, ενώ υπάρχει πολιτικό αεροδρόμιο στα Άδανα. Πήγε στο Ιντζερλίκ, τον υποδέχτηκαν οι Αμερικανοί, ο Αμερικανός πρέσβης, κοιμήθηκε το βράδυ σε αμερικανικό κτίριο στη βάση και πήγε χθες βράδυ, πήγε σήμερα στην Άγκυρα και είδε εκεί τον Τσαβούσογλου και τον Ερντογάν. Δεν πήγε στο παλάτι, πήγε ο Ερντογάν στο αεροδρόμιο Σεμπογά, σε μια ειδική αίθουσα, και συναντήθηκαν για μια ώρα, δεν έγιναν δηλώσεις γι' αυτό. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται ότι οι ΗΠΑ επιμένουν στο θέμα της Φινλανδίας και της Σουηδίας να μπουν ταυτόχρονα στο ΝΑΤΟ. Έκανε κάποιες δηλώσεις, αλλά ήταν λίγο θολές ο Τσαβούσογλου και είπε δεν πρέπει να συνδέουμε τα F-16 με την Σουηδία και τη Φινλανδία. Τι σημαίνει αυτό? Ότι τα συνέδεσαν στις συνομιλίες. Για να βγει και να κάνει αυτή τη δήλωση, του είπε, το έχουν πει και από τον Ουάσιγκτον αυτό, βάλτε τη Σουηδία και την Φινλανδία, πείτε το ναι, και αυτό εκτιμούμε ότι θα επηρεάσει θετικά το Κογκρέσο. Δηλαδή γίνεται μία διασύνδεση. Ο Τσαβούσογλου θέλησε να απαγκιστρωθεί από αυτή την κατάσταση. Εγώ επαναλαμβάνω, επειδή στις 2 Μαρτίου η Σουηδία θα ψηφίσει νέο αντιτρομοκρατικό νόμο, με τον οποίο θα δυσκολεύουν τα πράγματα για τους Κούρδους, τους γκουλενιστές, να κάνουν διαδηλώσεις ή να λένε την άποψή τους στη Σουηδία, ότι αυτό θα προσφερθεί ως μια κίνηση καλής θέλησης προς την Άγκυρα, και είναι, διότι αλλάζει το πρόσωπο της Σουηδίας, της φιλελεύθερης, της δημοκρατικής Σουηδίας, έτσι, για να δώσουν τη δυνατότητα στην Τουρκία να απεγκλωβιστεί από την παγίδα που έχει πέσει η ίδια, την αίσθησε στους άλλους και έπεσε η ίδια, και να πει το ναι.
Αν πει το ναι λοιπόν, εκτιμώ ότι μετά θα αρχίσει το άλλο παραμύθι, να προσπαθούν να πείσουν την Ελλάδα και τους διάφορους εδώ, να πείσουν τους Έλληνες των ΗΠΑ, να πείσουν με τη σειρά τους το Μενέντες να εξευτελιστεί ο άνθρωπος και να πάρει πίσω αυτά που έλεγε. Αυτή την κατάσταση τώρα, αν υπάρχει ένας Έλληνας που θεωρεί ότι είναι σωστή, τι να πω, εγώ περισσεύει ο λόγος μου. Αυτά τώρα είναι και ο τέταρτος γύρος της στρατηγικής των συνομιλιών αυτής της στρατηγικής σχέσης που έχουμε με τις ΗΠΑ. Ελπίζω η ελληνική πλευρά, είμαι υπέρ αυτής της σχέσης και υπέρ της Αλεξανδρούπολης και υπέρ της Σούδας και υπέρ και άλλων βάσεων στην Ελλάδα, με μια προϋπόθεση, να υπάρχει και ένα αντίτιμο. Αντιλαμβάνομαι, οι ΗΠΑ είναι υπερδύναμη, αλλά και εμείς είμαστε ένα κράτος. Να δώσουμε 10, να πάρουμε και 3. Πάρουμε, ενώ 3 κανονικά, όχι αυτά που βάζετε στο μυαλό σας, όχι. Πες από 2, αλλά να πάρουμε κάτι. Να μην βρεθούμε και χρεώστες και από πάνω, δίνουμε και χρεώστες και να μας πούν τώρα βρείτε τα με την Τουρκία. Πώς θα τα βρούμε με την Τουρκία? Ξέρετε τι είπε ο Τσαβούσογλου? Ο Τσαβούσογλου μας την είπε πάλι. Καταρχάς λέει, εμείς έχουμε κάνει 6 προτάσεις το Δεκέμβριο στην Ελλάδα. Τις 3 δέχτηκε το Υπουργείο Εξωτερικών. ΜΟΕ, στρατιωτικά, διαπραγματεύσεις αυτές οι διερευνητικές και πολιτικός διάλογος. Και τα 3 είναι κοροϊδία. Τι διερευνητικές να κάνεις όταν σου λένε ότι στα άλλα 6 το ένα είναι αποστρατικοποίηση των νησιών σε βάθος 5ετίας με την εγγύηση του ΝΑΤΟ. Πάνε να μπλέξουν και το ΝΑΤΟ δηλαδή σε ζητήματα καθαρά εθνικής κυριαρχίας. Εν πάση περιπτώσει, επειδή έχει περάσει ο χρόνος, θα τα δούμε αυτά. Ας τελειώσει με το καλό η επίσκεψη Μπλίνκεν, θα τα συζητήσουμε. Μας είπε και ένα άλλο κουφό ο Τσαβούσογλου. Εμείς είμαστε έτοιμοι να κάνουμε ό,τι θέλετε. Εσείς, η Ελλάδα δεν μπορεί να κάνει, γιατί? Διότι αντιδράει η κοινή γνώμη εν ώψη προεκλογικής περίοδου. Ενώ στην Τουρκία δεν έχουμε αντιδράσεις. Βέβαια, τι αντιδράσεις να έχεις? Άμα λες στον Τούρκο πολίτη, εγώ θέλω να πάρω, γιατί να αντιδράσει ο Τούρκος? Δηλαδή, ο Έλληνας να μην αντιδράσει άμα που η κυβέρνηση εγώ θέλω να δώσω? Ακόμα και αυτό είναι μια αποκάλυψη της αθλιότητας που υπάρχει στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Και εντάξει, έχει δώσει και μία συνέντευξη στον Σαχίνη, τον Γιώργο, η κυρία Μπακογιάννη, η οποία δεν αποκλείει, δεν έχω ταμπούλε εγώ στο θέμα της συνεκμετάλλευσης, και επίσης λέει ότι τώρα δεν είναι σωστό, να κάνουμε τα 12 μήνες στην Κρήτη. Εν πάση περιπτώσει, δείτε την και βγάλτε και τα συμπεράσματά σας. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Μέχρι αύριο. Να είμαστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.